Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα Fuzzy Hound Show. Σήμερα στην παρέα μας έχουμε τον Γιώργο από τους Cyanide 4 και θα έχουμε μια πολύ ωραία μουσική κουβέντα. Καλώς ήρθες Γιώργο, καλώς ήρθες στην παρέα μας. Καλώς σας βρήκα. Θέλω λιγάκι να ξεκινήσουμε να μιλήσουμε για το συγκρότημα. Πες μου πώς βρεθήκατε, να γνωρίσουν και οι ακροατές μας ουσιαστικά τους Cyanide 4, σε τι στυλ κινούμαστε, για όσους δεν έχουν ακούσει. Και γενικότερα πες μου λεπτομέρειες για το σχήμα. Λοιπόν, ξεκινήσαμε το 2008, επ' ευκαιρία του νέου ρεύματος που υπήρχε στη Σκανδιναβία, του νέου sleaze, νέου glam, νέου hard rock ρεύματος. Ήθελα να κάνω τέτοιου είδους μπάντα νωρίτερα. Απλά βρήκα την ευκαιρία με αυτό το ρεύμα και έτσι χωθήκαμε κι εμείς μέσα. Από την αρχή τα μέλη της μπάντας ήταν από όλα τα μέρη της Ελλάδας. Δεν ήταν δηλαδή... Όχι μόνο Αθήνα. Όχι, ήμασταν μοιρασμένοι. Και πολλές πρόβες γίνονταν κιόλα στη μέση Αθήνας, Θεσσαλονίκης, Λαμία, Λάρισα, θυμάμαι. Οπότε είναι μια μπάντα, δεν είναι μια μπάντα της Αθήνας, είναι μια μπάντα γενική και εξακολουθούμε δηλαδή να είμαστε μέλη από διαφορετικά μέρη της Ελλάδας. Το ύφος που παίζουμε είναι κάτι ανάμεσα σε hard rock 80s με λίγο μοντερνιά, λίγο αμερικάνικο punk μέσα. Και σαφώς έχουμε και αρκετές επιρροές από τις 80s μπάντες του είδους όπως Motley Crue, Wasp, Rat, αλλά αυτό το άλμπουμ που βγάλαμε, που θα πάμε μετά στο άλμπουμ αυτό έτσι, έχει αρκετά εξυγχρονιστεί, έχει ξεφύγει λίγο από τα κλισέ που έπρεπε να έχουμε για να είμαστε μια hard rock μπάντα, glam κτλ. Οπότε συνολικά όμως στα live ας πούμε η μουσική που παίζουμε έχει και glam metal κομμάτια. Οπότε είμαστε κάπου εκεί, ξέρετε. Καταλαβαίνω. Γενικότερα εγώ αυτό που έχω παρατηρήσει από τον ήχο και από το δίσκο, επειδή τον έχω ακούσει εγώ ουσιαστικά το δίσκο, είναι ότι πράγματι είναι αυτό το hard rock 80s, 90s με πολλές νέες πινελιές. Και όντως παραπέμπει σε κάποια συγκροτήματα έτσι, σκανδιναβικά. Βέβαια, μιλώντας για σκανδιναβικά, να ξεκαθαρίσουμε ότι δεν εννοούμε death metal, που είναι η κύρια παραγωγή ουσιαστικά της σκανδιναβικής χερσονήσου ως μουσική. Σωστά. Αλλά μιλάμε για τα έτσι λίγο πιο glam συγκροτήματα της σκανδιναβικής σκηνής. Λοιπόν, μου δίνεις πάρα πολύ ωραία πάσα σχετικά με το ότι βρίσκεστε σε πολλά διαφορετικά μέρη της Ελλάδας και καταφέρατε και φτιάξατε έτσι ένα συγκρότημα και ένα σχήμα. Φαντάζομαι ότι θα έχετε γνωρίσει και τη σκηνή της Ελλάδας με τέτοιο τρόπο και από πολλές οπτικές γωνίες, από πολλές διαφορετικές χώρες. Πες μου λιγάκι πώς σχολιάζετε, πώς έχετε δει την μουσική σκηνή στην Ελλάδα. Κοίταξε, αυτή τη στιγμή νομίζω ότι μονοπολεί το black metal και το stoner. Δηλαδή μαζεύει τον περισσότερο κόσμο. Δεν ξέρω, αρέσει περισσότερο. Και πάντα υπήρχαν και μπάντες, ας πούμε, power metal, classic, vintage, thrash metal μπάντες, έρχονται και φεύγουν. Γενικά πιστεύω ότι έχουμε μια πλούσια metal σκηνή γενικά. Εντάξει, απλά είναι κάποιες μπάντες οι οποίες ξεχωρίζουν και έχουν κάνει καριέρα και στο εξωτερικό φυσικά. Κατάλαβα, ναι. Ουσιαστικά, ναι, έχουμε πολύ μεγάλο metal κύμα. Εγώ αυτό που παρατήρησα την τελευταία χρονιά, να σου πω την αλήθεια, ήταν μια εκ νέου αναζωπήρωση ουσιαστικά στο παλιό καλό death. Στο παλιό καλό death και thrash. Γιατί έβλεπα συγκροτήματα τα οποία ήταν από το 1990-1980 και κάνανε επανενώσεις και live ουσιαστικά. Και μάλιστα πολλά live τα ονομάζανε και με τρόλ ονόματα τύπου το live της νεκρής σκηνής, ξέρω, δηλαδή που πλέον δεν υπάρχει. Εντάξει, έχουν αφήσει στίγμα, έτσι. Έχουν μείνει και στις συνειδήσεις, αλλά και γενικά και κάποιος νέος, ο οποίος ψάχνεται, ας πούμε, θα βρει πάρα πολλά πράγματα. Είναι γενικότερα μουσική την οποία ακούμε και εντάξει, κάποιοι πολλοί μπορεί απλά να μην έφυγαν ποτέ από εκεί. Σίγουρα. Γενικά όμως είναι πολύ... Πάντως σαν κοινό υπάρχει ουσιαστικά σε κάθε είδος, πέρα από το stoner που πράγματι όντως μονοπολεί αρκετά και το death υπάρχει σαν κοινό. Υπάρχουν τα πάντα Ναι. και με χαροποιεί ιδιαίτερα αυτό, ότι υπάρχουν τα πάντα.
Δηλαδή, εντάξει, όταν ξεκινήσαμε ήμασταν λίγο δακτυλοδεικτούμενοι, ξέρω εγώ, σε αυτό που πήγαμε να κάνουμε, σε αυτή τη μουσική που παίζαμε, ήμασταν λίγο... ξεχωρίζαμε κάπως. Αλλά παρόλα αυτά υπήρχε κόσμος και υπάρχει κόσμος που το αγκάλιασε αυτό, δηλαδή του άρεσε αυτό το καινούριο, το περίμενε. Καταλαβαίνεις, δηλαδή ήταν από εκεί που είχες, ας πούμε, τις vintageιές, τον 80s, το hard rock και αυτά, εντάξει, βγήκε μια μπάντα η οποία έχει πολλές επιρροές από αυτό, βάζει και κάτι καινούριο, αλλά πολλοί κόσμος δηλαδή το αγκάλιασε και το γούσταρε και το υποστήριξε και το υποστηρίζει ακόμα. Ναι, μάλιστα, καταλαβαίνω. Εντάξει, είναι πολύ θετικό ουσιαστικά αυτό που παρατηρούμε ότι δεν υπάρχει ένα μόνο ότι ακολουθούμε ουσιαστικά στη μόδα και στο ρεύμα. Τώρα, να μιλήσουμε λιγάκι για τις live εμφανίσεις, έτσι. Σαν συγκρότημα έχετε κάνει, φαντάζομαι, πάρα πολλές. Πες μου λιγάκι γενικότερα τύπου ευτράπελα, δηλαδή πες μου την καλύτερη στιγμή που μπορείς να σκεφτείς σε κάποια live εμφάνιση. Κλείνοντας τα μάτια και πηγαίνοντας πίσω, να μου πεις ότι ξέρεις, εκείνη τη στιγμή που παίξαμε σε αυτό το σημείο, μπορεί να μην ήταν το μεγαλύτερο live. Οκ. Το ευτράπελο, θα σου πω το ευτράπελο και θα σου πω και το καλύτερο live ποιο ήταν. Το καλύτερο live, αυτό που μας έχει μείνει, ήταν με τους Scorpions το 2009 στην Ξάνθη. Στάδιο, ξέρω εγώ, 8.000 κόσμος. Απίστευτη εμπειρία και δεν την έχουμε ξεπεράσει ακόμα. Δηλαδή, δεν έχουμε κάνει και κάτι καλύτερο, ξέρω. Είναι λίγο δύσκολο. Νωρίς ακόμα θα το καταφέρουμε. Λοιπόν, και ευτράπελο. Θυμάμαι είχαμε παίξει το 2009 σε ένα κλαμπ στον Άγιο Παντελεήμονα. Δεν θυμάμαι τώρα το όνομά του. On Stage νομίζω λέγονταν, On Stage. Ένα κομμάτι πριν το τέλος, έγινε μια παρεξήγηση κάτω και ξαφνικά βλέπω όλο το μαγαζί να παίζει ξύλο. Δηλαδή ήταν γύρω στα 70-80 άτομα και βλέπω όλα τα άτομα, ξέρω εγώ, να παίζουν ξύλο. Και λέω, what the fuck. Ήταν και φίλοι μου και γνωστοί μου. Οπότε με το που τελειώνει το κομμάτι, παρατάω την κιθάρα και αρχίζω να χωρίζω ο κόσμο. Εκεί τρώω μερικές, δίνω μερικές. Ήταν λίγο. Και μετά μας κάνει. Φεύγουν όλοι. Εντάξει, είχε τώρα άλλοι ήταν ματωμένοι. Εντάξει, τραγικά, ναι, τραγικές καταστάσεις. Για το τίποτα τώρα, έτσι. Εντάξει, ήταν μεθυσμένοι κάποιοι, κάνανε φασαρία. Και στο τέλος. Ήμασταν 3-4 άτομα, ξέρω, και λέω ιδιοκτήτης, ρε μάγκες, έχω δει λέει, να πέφτει ξύλο σε συναυλία Θρας, σε συναυλία Παν, αλλά σε πόζερ συναυλία λέει, δεν έχω δει ποτέ να σας κεράσω λέει μπύρες, ξέρω εγώ. Και πήραμε μπύρες, ξέρω εγώ. Εντάξει, πολύ καλή φάση, πολύ καλή φάση. Τώρα, εκεί πέρα για το πώς έπαιξε η παρεξήγηση είναι άλλο θέμα. Δηλαδή. Εντάξει, λίγο το ούζο, λίγο αυτά. Ήταν αυτό που στον Άγιο Παντελεήμονα. Άγιο Παντελεήμονα, on stage, ήταν σε ένα στενό. Κατάλαβα. Εντάξει, συμβαίνουν. Έχουμε ακούσει άπειρα πράγματα. Σκηνικά δηλαδή απείρου κάλους, θα λέγε κανείς. Θέλω λιγάκι όμως να μην αφήσουμε έτσι παραπονεμένο το δίσκο. Αυτός ο δίσκος βγήκε, αν έχω διαβάσει καλά τις πληροφορίες μου και από ό,τι θυμάμαι, το 2022, φέτος. Είναι ένας δίσκος που δουλεύατε καιρό. Μιλάμε για το τελευταίο δίσκο των Cyanide 4 με τίτλο Αμάλγαμα. Να ενημερώσω, γιατί εμείς ξέρουμε γιατί μιλάμε, πρέπει να ενημερώσουμε και προς τα έξω. Πες μου λιγάκι, το δουλεύατε πολύ καιρό, ουσιαστικά. Σαν ιδέες υπήρχαν αρκετό καιρό πριν. Ξεκινήσαμε τις ηχογραφίες το 2019. Μάλιστα. Λοιπόν, κάναμε την πρώτη μίξη, δεν μας άρεσε. Ξανά. Κάναμε δεύτερη μίξη, δεν μας άρεσε. Μετά ήρθε ο κορονοϊός, παγώσαν όλα. Λέμε δεν υπάρχει λόγος να βγάλουμε άλμπουμ μέσα στον κορονοϊό. Οπότε άστο λίγο, ξέρω εγώ, κάνα χρόνο, το δουλέψαμε και κάναμε και το mastering και το βγάλαμε το 2022. Δηλαδή ουσιαστικά θα μπορούσαμε να το βγάλουμε μέσα στο 2022 αλλά λίγο νωρίτερα. Ναι, κατάλαβα. Αλλά νομίζω ο κορονοϊός εμάς μας βοήθησε γιατί πολλά πράγματα παγώσανε, live δεν γίνονταν. Προηθητικές κινήσεις δεν μπορούσαν να γίνουν, ουσιαστικές, οπότε για μας
ξέρεις, μας βοήθησε όλο αυτό το κορονοθέμα. Σας έδωσε χρόνο ουσιαστικά και να σκεφτείτε. Ναι, και μάλιστα πολλά συγκροτήματα που έβγαλαν άλμπουμ κατά τη διάρκεια της καραντίνας ή αμέσως μετά το πρώτο κύμα της καραντίνας αντιμετώπισαν πολύ σοβαρά θέματα με την προώθηση. Σίγουρα και live δεν γίνονταν και τα live που γίνονταν μετά τον κορονοϊό ήταν με καθήμενους και περιορισμένες θέσεις. Εντάξει, εμείς παίζουμε μια μουσική που δεν κόλλανε αυτά, δεν ξέρω. Δεν μ' αρέσει να το βλέπω αυτό στον κόσμο, ξέρω εγώ, ούτε στο stage, περιορισμούς και τέτοια. Ναι, κατάλαβα. Και πώς έχει πάει τώρα ουσιαστικά από τις μέρες που έχει βγει, από την ημερομηνία που έχει βγει μέχρι τώρα όχι η προώθηση, ουσιαστικά η κίνηση, είσαστε ευχαριστημένοι? Εννοείς την ανταπόκριση του κόσμου? Ναι, είμαστε πολύ ευχαριστημένοι, έχει πάει αρκετά καλά. Έχουμε κάνει 2 official video και ένα lyric video. Συνηθίζεται πλέον να γίνεται και ένα lyric video. Πάνε πολύ καλά. Έχουμε πάρει πολύ θετικό feedback από τον κόσμο και ελπίζω ότι στο μέλλον θα πάει ακόμα καλύτερα, γιατί είναι ακόμα νωρίς σχετικά. Τουλάχιστον ουσιαστικά είναι και ένα αποτέλεσμα το οποίο εσείς, με βάση αυτά που μου λες ότι πετάξατε και 2 μίξεις επειδή δεν ήταν αυτό που θέλατε, τελικά το αποτέλεσμα είναι αυτό που θέλετε, οπότε είναι ένας τρόπος να γνωρίσουμε πραγματικά το συγκρότημα μέσα από αυτό που... Ναι, μείναμε ευχαριστημένοι γύρω στο 70%. Ακόμα δεν πιστεύω ότι έχουμε βγάλει τον καλύτερο μας δίσκο. Έχουμε βγάλει 3 full length, αλλά πιστεύω ότι μπορούμε να δώσουμε περισσότερα και να βγάλουμε κάτι καλύτερο και ηχητικά και συνθετικά. Βέβαια για το αμάλγαμα που είπες, αυτό θα φανεί και στα live, μέσα από την προσέλευση του κόσμου και όλα αυτά. Δηλαδή τα views και όλα αυτά δεν μετράνε. Νομίζω περισσότερο μετράει η παρουσία του κόσμου στα live. Ισχύει. Τουλάχιστον είναι εικονικά λιγάκι τα views. Βέβαια, εντάξει, μπορεί κάποιος να... Και υπάρχουν και κάποιοι που κλέβουν views. Υπάρχουν κάποιοι τρόποι να μαζέψεις views χωρίς να έχουν γίνει. Υπάρχουν αυτά στο ίντερνετ, δεν το ξέρω. Μάλιστα. Τώρα, μιλώντας έτσι για live και να μπορέσουμε λίγο να μαζέψουμε την κουβέντα, υπάρχει κάτι κανονισμένο, ανακοινώσιμο, μη ανακοινώσιμο, υπάρχουν σχέδια για το εγγύς μέλλον, δηλαδή πριν τα Χριστούγεννα, μετά τα Χριστούγεννα, φαντάζομαι? Υπάρχουν σχέδια, ουσιαστικά θα κάνουμε αρκετά live, λογικά Ιανουάριο, Φεβρουάριο θα ανακοινωθούν, το ψάχνουμε, δεν θα γίνει κάποιο μεμονωμένο, θα γίνουν σειρά, δηλαδή θα πάρουμε σβάρνα όλες τις πόλεις που θεωρούμε ότι μας ενδιαφέρει, ξέρεις, να προωθήσουμε τη μουσική μας εκεί. Εντάξει, παλιότερα το έχουμε κάνει, αυτές είναι οι μεγαλύτερες πόλεις της Ελλάδας και κάποια στιγμή θέλουμε να ακολουθήσουμε και ένα μεγάλο σχήμα στο εξωτερικό. Αυτός είναι ο στόχος, ο μεγάλος στόχος του συγκροτήματος. Δεν το έχουμε κάνει μέχρι τώρα τόσα χρόνια. Είχαμε κάποια μεμονωμένα live στο εξωτερικό, αλλά μια μεγάλη περιοδία με κάποιο σημαντικό όνομα είναι κάτι το οποίο το έχουμε στα σχέδια από την ίδρυση της μπάντας και δεν μπορούσαμε να το κάνουμε και θα θέλαμε να σαν γίνει tour ουσιαστικά. Tour, με κάποιο μεγάλο σχήμα. Ξέρεις, να το ζήσεις λίγο, ρε παιδί μου, το tour. Να μπεις λίγο στη διαδικασία. Ναι, δηλαδή από το να πάω μόνος μου, να κάνω ένα tour, να ξοδέψω ένα κάρο λεφτά για να πω ότι πήγα και έκανα ένα tour και τι έχω αποκομίσει, δηλαδή. Ναι, κατάλαβα. Ενώ να τον πας με ένα μεγάλο σχήμα, το ζεις λίγο κάπως και σε ακούει και περισσότερος κόσμος, σωστά. Ναι, σωστά, εσύ. Υπάρχει κάποιο σχήμα δηλαδή που έχετε στο μυαλό και λες ότι εγώ ιδανικά θα ήθελα με αυτούς? Το ψάχνουμε. Εντάξει, θα μας ενδιαφέρει κάποια μπάντα η οποία είναι πάνω κάτω στο στυλ μας. Ναι. Δηλαδή κάποιο αμερικάνικο hard rock σχήμα. Θα μας άρεσε με τους Wasp, θα μας άρεσε μια τέτοια φάση. Δηλαδή και τέτοιου level μπάντας. Όχι, είναι πολύ, πολύ ωραίο το σχήμα. Μάλιστα. Νομίζω πως ήταν πολύ καλή έτσι, αυτή η επικοινωνία που είχαμε και είχαμε αυτή την ευκαιρία να παρουσιάσουμε και τους Cyanide 4 στο κοινό μας και γενικότερα στους ακροατές. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που κάναμε αυτή την κουβέντα. Να ευχηθώ τα καλύτερα. Αν έχετε στο μυαλό σας tour τύπου Dirt, σαν το ντοκιμαντέρ του Cruise στο Netflix, σας τα εύχομαι πραγματικά, μακάρι να πάει όσο καλύτερα γίνεται. Too much. Νομίζω πως ναι, έχει περάσει πλέον η φάση και η εποχή. Πραγματικά, εγώ να πω για μια ακόμα φορά ότι έχοντας ακούσει το δίσκο των Cyanide 4, είναι πραγματικά ένας δίσκος με πολύ όμορφο ήχο και ενώ μιλάμε, θα το ξαναπώ, μπορεί να γίνω γραφικός, αλλά ενώ μιλάμε για ένα είδος hard rock
που παραπέμπει πολύ σε 90s, έχει πάρα πολύ ωραία στοιχεία μοντέρνα, οπότε μην περιμένετε να ακούσετε κάτι απαρχαιωμένο, είναι κάτι πολύ φρέσκο και πολύ ωραίο. Δείτε το, ακούστε το, αξίζει πάρα πολύ και νομίζω πως περιμένουμε και το επόμενο live με ανυπομονησία. Σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ.